Γεια, ευτύχησα εδώ, ελπίζω να είστε όλοι τέλεια. Ευχαριστώ που είστε εδώ, ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη στο κανάλι. Σήμερα έχουμε ένα unboxing βίντεο και θα unboxάρουμε το καινούριο μου κινητό που είδατε στο άλλο βίντεο. Αλλά είναι γενικά unboxing βίντεο που σημαίνει ότι θα κάνουμε ένα μικρό giveaway στο τέλος. Θα σας πω τον νικητή αυτού εδώ του giveaway της κάμερας, της action cam που κάναμε στο προηγούμενο unboxing σε αυτό εδώ το studio, έτσι όπως θα κάνουμε περίπου μια φορά την εβδομάδα. Βασικά ο νικητής είναι από κάτω. Προσπαθούμε να κάνουμε συχνά διαγωνισμούς, προσπαθούμε να το κάνουμε όσο δυνατόν πιο εύκολο. Δεν ζητάμε σε τέτοιους μικρούς διαγωνισμούς ούτε subscribe, ούτε να κάνετε share, ούτε τίποτα. Subscribe, εγγραφή στο κανάλι κάνετε επειδή το θέλετε και σας αρέσει το κανάλι και θέλετε να μαθαίνετε για τους διαγωνισμούς, αλλά δεν είναι προϋπόθεση. Επίσης δεν είναι προϋπόθεση να το μοιραστείτε με τους φίλους ή να στείλετε κανένα SMS, να πληρώσετε οτιδήποτε. Αυτούς τους μικρούς διαγωνισμούς τους κάνω επειδή θέλω να σας χαρίσω κάτι και θέλω να είναι εύκολο. Γι' αυτό σας ζητάω απλώς ένα σχόλιο, έτσι ώστε να πηγαίνουμε στα σχόλια, τυχαία να παίρνουμε ένα σχόλιο και να χαρίσουμε το δώρο. Αυτή είναι η Action Cam που μας είχε χαρίσει ο Στέλιος από το προηγούμενο διαγωνισμό. Τη βάζουμε τώρα σε φάκελο. Έχω εδώ τα στοιχεία του νικητή, μου τα έστειλε. Νικόλαος, τέλος πάντων από την Αθήνα. Θα τα γράψουμε απ' έξω και θα κάνω και ένα πλανάκι που θα το στέλνω. Για να το βάλω εδώ. Πάμε να στείλουμε το δώρο στον νικητή. Σε courier. Βασικά όλα τα δώρα τα στέλνω εγώ με δικά μου έξοδα. Το ξέρετε αυτό, σας το έχω ξαναπεί. Εκτός φυσικά και αν έχουμε συμφωνήσει η εταιρεία που μας δίνει το δώρο να το στείλει κατευθείαν. Γεια σας. Κάρτες μέσα. Θες τι θα γίνει? Σε μένα. Θα γίνει κάρτα? Ναι, βέβαια, θα γίνω. Τότε δεν ξέρατε. Όπως θες. Οκ, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Ωραία. Ο Νίκος θα πάρει το δώρο τη Δευτέρα. Νίκο, όταν το λάβεις, ανέβασε μια φωτογραφία κάπου ή στείλ τη σε μένα να τη βάλω στο vlog. Για να βλέπουν όλοι ότι τα στέλνουμε τα δώρα και τα παίρνει ο κόσμος. Άντε, γεια. Αυτό εδώ το κουτί δεν είμαι 1000% σίγουρος το τι ας το κάνουμε τώρα, πριν από αυτό. Έλεγα να το κάνω μετά, αλλά δεν μπορώ να περιμένω άλλο. Το έχω κρατήσει για να το κάνω στο βίντεο. Λοιπόν, περιμένω να βάλω και την πάνω κάμερα. Όλα αυτά για αυτό. Ένα, δύο. Όλα αυτό το κουτί για αυτά εδώ. Λοιπόν, ξέρετε τι είναι αυτά εδώ. Περιμένετε πρώτα να δω τι είναι αυτό. Τα άλλα δύο είναι χάρτες, αυτό δεν θυμάμαι καν τι είναι. Α, αυτό είναι μια θήκη για κάρτες SD. Αυτά εδώ είναι χάρτες. Είναι χάρτης που ξύνει στα μέρη που έχει πάει. Πάρα μα πάρα πολύ μου το προτείνατε αυτό να το πάρουμε. Όταν έκανα το άλλο βίντεο που σας έδειχνα το χάρτη της φωτογραφίας, λέτε να πάρουμε αυτό το χάρτη που ξύνει στα σημεία που έχει πάει. Και επειδή δεν ήμασταν 100% σίγουροι τι είναι καλύτερο, πήρα και το σκούρο και τον ανοιχτό χρώμα. Θα τα δούμε. Όταν είναι. Δεν έχουμε πάει κανένα. Αμερική έχουμε πάει. Χαβάη, ας πούμε, κοίτα πόσο μικρό, δεν έχουμε πάει να το ξύσουμε. Καλή φάση. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε το καινούριο μου κινητό. Ξέρω ότι αυτό φαίνεται λίγο άσχημο εδώ πέρα στο πλάι, αλλά έχουμε ωραίο πλάνο από πάνω. Πάμε για το τελετουργικό. Πάμε να ανοίξουμε το καινούριο μου κινητό που πήρα στο προηγούμενο. Βίντεο, σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο που είδατε στην Θεσσαλονίκη όταν πήγα στο Κοτσόβολο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα σχόλια σας για το βίντεο. Ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας στο διαγωνισμό. Θα κάνουμε την κλήρωση σε επόμενο βίντεο. Πάμε να ανοίξουμε το καινούριο μας κινητό. Το Huawei P10. Λοιπόν, θα ανοίξω εδώ στη μέση. Δεν ξέρω αν είναι σωστό. Κάνουμε τη ζελατίνα. Ωραίο κουτί. Και τα βαρύ. Και έτσι ανοίγει. Ω, κοιτάξτε πως ανοίγει. Κοιτάξτε πως ανοίγει το κουτί. Έξυπνο. Μη μου πέσει ένα εκείνο εκεί τον τύπο με το iPhone που το άνοιξε και του πέσε κάτω. Λοιπόν, θα ανοίγουμε. Πάνω βλέπουμε το κινητό μας. Αυτό εδώ. Το αφήνω για λίγο στο πλάι για να δούμε τι άλλο έχει μέσα. Το κουτάκι. Ωραίο. Ωραίο, αυτό είναι κάπως βαρύ, έχει μέσα πράγματα.
Εντάξει, ωραίο κουτάκι με πολλές θικούλες. Αυτά βγαίνουν αν θέλεις. Για παράδειγμα, αυτό μπορείς να βγάλεις και να το πετάξεις και να το χρησιμοποιείς στο κουτί για να βάλεις μικροπράγματα. Αν δεν θες να το, κρατήσεις. Ή αν θέλεις, αν είσαι από αυτούς που κρατάει τα κουτιά όπως είναι ακριβώς, με όλα μέσα τα manual κτλ. Αυτό το ξαναβάζετε μέσα. Και το έχετε έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι μας δίνουν. Ακουστικά. Κανονικά ακουστικά. Με βίσμα. Το κινητό έχει υποδοχή για ακουστικά. Όχι όπως το καινούργιο το Huawei, το οποίο ανακοινώθηκε το Mate, το P10, το οποίο δεν έχει είσοδο για ακουστικά. Τέλος πάντων. Εντάξει, λίγο καιρό όλα θα είναι Bluetooth και τα λοιπά, αλλά πάντα έχεις ένα ζευγάρι παλιά ακουστικά στο σπίτι. Και είναι πάρα μα πάρα πολύ οικονομικά. Και οποιαδήποτε στιγμή μπορείς να το μετατρέψεις αυτό σε, για να ακούς μουσική. Τέλος πάντων, το βολεύει να έχει βίσμα. Καλώδιο φόρτισης είναι USB-C, που σημαίνει ότι φορτίζει πολύ γρήγορα. Είναι αυτό το καινούριο βίσμα. Εντάξει, το μετασχηματιστής, μπρίζα, αρκετά μεγάλο και βαρύ. Πρακτικά δουλεύει και με άλλα παρόμοια. Αρκεί να είναι σωστά για να μην το κάψουνε. Και γενικά καλύτερα να χρησιμοποιείτε το δικό του. Εκτός αν έχετε τεστάρει ότι και κάποιο άλλο που θα χρησιμοποιήσετε είναι ok. Και έχουμε εδώ πέρα λογικά manual, κάποια διαπράγματα, βέβαια να δούμε. Ναι, βιβλιαράκι. Βιβλιαράκι, οδηγίες, εγγύηση. Και έχει και ένα σαν κλειδί. Α, έχει αυτό το πραγματάκι που είναι για να πατάς την τρύπα. Φαντάζομαι reset πρέπει να κάνεις αν έχεις χάσει το κωδικό και τέτοια πράγματα. Ή αν έχει κολλήσει εντελώς. Έχει ζελατίνα παντού γύρω γύρω. Δεν ξέρω ποια πρώτα ανοίγω. Αυτή εδώ, έτσι. Πολύ ωραίο design. Χαμηλωτές γωνίες, αρκετά μικρό σαν μέγεθος. Πάμε να βγάλουμε τη ζελατίνα. Ωραία. Και να το ανοίξουμε για πρώτη φορά. Και τώρα την πρώτη φορά που θα το ανοίξουμε θα μας ζητήσει να βάλουμε το δακτυλικό μας αποτύπωμα για να μπορούμε να το ξεκλειδώνουμε γρήγορα. Κάτι που βολεύει πολύ, που νομίζω βολεύει και πιο πολύ από το να κοιτάει το πρόσωπό σου. Πας να είσαι έξω και θες να κάνεις... Όχι εννοώ έτσι, απλώς περνάς το δάχτυλό σου στα γρήγορα. Και είναι και πολύ γρήγορο λένε. Να εδώ η διπλή φακή, αν δεν τους είδατε στο άλλο βίντεο. Δεν είναι ότι επιλέγεις κάποιον από τους δύο φακούς να χρησιμοποιήσεις, είναι ότι σου δημιουργεί κάποια εφέ στη φωτογραφία, να είναι θολό το πίσω και τέτοιο. Ουσιαστικά ένας είναι πιο ευρυγόνος και ένας πιο τηλεφακός. Λοιπόν, για την ώρα ας επιλέξουμε English. Ωραία. Λοιπόν, συνδεθήκαμε. Θα κάνω όλες τις ρυθμίσεις να βάλω τους λογαριασμούς μου, να το φορτίσω λίγο, να βάλω μέσα μια καρτούλα, όλα αυτά τα πράγματα τα απαραίτητα. Και μετά θα το πάρω μαζί μου να κάνουμε μια μικρή βόλτα να τραβήξουμε λίγο βίντεο με αυτό εδώ το κινητό. Όση ώρα τώρα έκανα κάτι άλλα πράγματα και ετοίμαζα το κινητό για να φύγουμε, ήρθε και άλλο κουτί. Ήρθε το gimbal που θέλαμε να δοκιμάσουμε. Είναι ένα οικονομικό gimbal από την GearBest. Πώς είναι το gimbal που σας έδειξα το άλλο, το Feiyu, το οποίο είναι θεωρώ το καλύτερο gimbal για GoPro. Αυτό είναι ένα πολύ πιο οικονομικό που πέφτει κάτω από τα 100 ευρώ. Να πω ότι κάποιοι μου είπαν ότι αυτό δεν είναι πολύ καλό κτλ. Εμείς πήραμε να το δοκιμάσουμε. Μ' αρέσει να δοκιμάζω πράγματα οικονομικά γιατί ξέρω ότι πολλοί από εσάς ενδιαφέρεστε και με ρωτάτε αυτό να το πάρω, αυτό να το πάρω. Και ήθελα να το πάρω να το δοκιμάσουμε. Να είναι ένα gimbal, χειρός, βάζεις εδώ την GoPro ή κάποια άλλη action cam και την κρατάει σταθερή και κάνεις ωραία ομαλά πλάνα. Έχει μέσα φορτιστή, έχει καλώδιο, έχει ένα έξτρα βάρος, αν θες να βάλεις πιο βαριά κάμερα, βάζεις και από εδώ το βάρος, από αυτή τη μεριά, για να ισορροπεί, δηλαδή για την GoPro Hero 5 χρειάζεται το βάρος, για μια άλλη action cam ή για την GoPro Hero 4 δεν χρειάζεται. Αυτό εδώ είναι και λογικά τις μπαταρίες έχει μέσα. Για να δούμε, είναι εσωτερική. Να η μπαταρία, δύο μικρές, βάζεις εδώ και βουαλά, gimbal για GoPro ή για action cam. Περιστήριξη,
Λοιπόν, είδαμε λίγο και στη χρήση αυτό. Φυσικά μετράει και ότι η GoPro γράφει από μόνη της πολύ καλά. Αλλά δεν πάβει να είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο. Στο χέρι, αν κάνεις πλάνα με οποιαδήποτε κάμερα, δεν είναι τόσο σταθερά. Ενώ εδώ έχεις ένα gimbal των 100 ευρώ που κάνεις τη δουλειά σου με μια action cam. Καλή φάση. Οικονομικό. Και νομίζω πάρα πολύ χρήσιμο. Και τώρα θα κάνουμε αυτό που περιμένατε. Και δεν θα είναι άλλο από το να δώσουμε αυτό το φανταστικό gimbal σε ένα giveaway. Ναι, θα το χαρίσω σε έναν από εσάς. Αν και δεν έχω τέτοια συμφωνία με την GearBest, απλώς μου τα στέλνει, αλλά επειδή το συγκεκριμένο δεν θα το χρησιμοποιήσω πολύ, γιατί έχω το Feiyu που είναι καλύτερο και που συστήνω πραγματικά σε κάποιον που θέλει να πάρει ένα gimbal και να το χρησιμοποιεί και να του μείνει και να κάνει καλά τη δουλειά, να έχει και joystick κτλ. Αλλά αν κάποιος θέλει ένα πολύ οικονομικό gimbal ή το πρώτο του gimbal, ίσως αυτό είναι μια πολύ καλή επιλογή. Θα βάλω το link από κάτω αρχικά. Και γενικά βοηθάει πάρα πολύ, απλά και μόνο να μπείτε στο link και να το χαζέψετε. Δείχνει ότι ας πούμε εσείς, το κοινό αυτού του καναλιού, είναι δραστήριο και τσεκάρει τα διάφορα πράγματα που σας προτείνω. Αν το αγοράσετε, φυσικά έχουμε και εμείς ένα κέρδος σαν κανάλι, αν και όπως έχω ξαναπεί και σε άλλο βίντεο, γενικά είναι πολύ μικρά τα ποσά. Αλλά γενικά πιο πολύ αυτό το κάνω, μου αρέσει να μας στέλνουν πράγματα για να τα δοκιμάζουμε. Είναι πράγματα που έχουν να κάνουν με τη θεματολογία του καναλιού, με τα δικά μου ενδιαφέροντα. Είμαι κάποιος ο οποίος ασχολούμαι, έχω πάρα πολλά gimbal, χρησιμοποιώ στις εκπομπές, στις παραγωγές, στα vlog και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο. Και γιατί όχι, αυτό εδώ, το πολύ οικονομικό και ωραίο gimbal, να το κερδίσει ένας από εσάς. Λοιπόν, βάζω μέσα στο κουτί καλά το πακέτο αυτό. Λοιπόν, θα το κλείσουμε. Θα βάλουμε μέσα τις οδηγίες. Είναι σαν κινέζικα, αλλά επειδή έχουν σχεδιάκια, βοηθάνε. Βάζουμε και εδώ αυτό για την υγρασία. Βάζουμε και εδώ αυτά τις εγγύησεις. Το κλείνουμε. Και αυτό εδώ θα το κερδίσει ένας από εσάς. Αυτό θα είναι το giveaway αυτής της εβδομάδας. Κερδίσατε action cam. Κερδίσατε δεύτερη action cam. Αυτή τη φορά θα κερδίσετε ένα gimbal, το οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, δεν συμπεριλαμβάνει την κάμερα. Το βάζετε με μια action cam αν έχετε, είτε είναι GoPro είτε είναι μια οποιαδήποτε άλλη. Απλώς να ξέρετε, αν είναι GoPro τέτοια, η καινούρια, η 5 ή η 6 που είναι βαριά, πρέπει να βάλετε και το βαρύδι. Αν δεν είναι, έχετε μια 4 ή μια από αυτές τις πιο οικονομικές action cam, σαν αυτή που κέρδισε κάποιος στο διαγωνισμό ή αυτή που κέρδισε την προηγούμενη εβδομάδα ο Νίκος, αυτή που έστειλα σήμερα. Αν είναι τέτοια, πιο ελαφριά, βάζετε εκείνη. Βασικά όταν τη βάζεις και το πριν το ανάψεις, βλέπεις αν γέρνει πάρα πολύ, αν έχει κάποια μικρή ισορροπία. Τότε μόνο το ανάβεις. Ωραία, λοιπόν, βάζω αυτό μέσα. Δουλεύει μια χαρά. Θα το πάρει ένας από εσάς. Το μόνο που έχετε να κάνετε για να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό είναι να αφήσετε ένα σχόλιο από κάτω. Δεν ζητάω ούτε subscribe, ούτε like, ούτε τίποτα. Το like το κάνετε επειδή σας αρέσει αυτό το βίντεο, σας αρέσει να κάνουμε διαγωνισμούς, επειδή εκτιμάτε αυτό που κάνω και μου δείχνετε ότι σας αρέσει αυτό που κάνουμε. Ξέρετε, υπάρχουν κάποιοι που πατάνε dislike. Okay. Αν ποτέ δω τα dislike πιο πολλά από το like, θα πω op. Κάτι δεν πάει καλά εδώ. Αλλά όταν βλέπω τόσους πολλούς από εσάς να πατάτε like, να γράφετε καλά σχόλια, όλο αυτό το πράγμα μου δίνει δύναμη να συνεχίσω και να πω: OK, αυτό αρέσει, να συνεχίσουμε να το κάνουμε. Τώρα, να μπει κάποιος να γράψει ότι κάτι δεν του αρέσει, πάντα θα υπάρχει. Και να σου πω και ένα μυστικό γενικότερα. Όσο προχωράς και κάνεις περισσότερα πράγματα, καλύτερα πράγματα, θα εμφανίζονται και αυτοί που πάντα θα γράψουν κάτι άσχημο, πάντα θα έχουν κάτι να πούνε. Αν δεν εμφανιστούν ποτέ, σημαίνει ότι κάτι δεν κάνεις καλά. Αυτός είναι ένας κανόνας και το ξέρουν όλοι. Και θα το έχετε ακούσει και από άλλους YouTuber, θα το έχετε ακούσει και από άλλους καλλιτέχνες γενικότερα που ακούτε κτλ. Όσο βελτιώνεσαι, γίνεσαι καλύτερος και εξελίσσεσαι, πάντα θα υπάρχει κάποιος που θα έχει κάτι αρνητικό να πει. Άρα, μπορείς να το πας και ανάποδα. Όταν κάποιος κάποια στιγμή λέει κάτι αρνητικό, να λες: Οπ, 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 κάτι καλό κάνουμε εδώ. Κάτι καλό κάνουμε εδώ. Και φυσικά, όταν μια αναλογία που σε αυτό το κανάλι έχουμε μια αναλογία 10 προς 1 και περισσότερα τα like, σημαίνει ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Ελπίζω να συμφωνείτε κι εσείς. Μ' αρέσει,
σε αυτό το κανάλι να σας επιστρέφω κάτι, να σας χαρίζω πράγματα. Μακάρι να μπορούσα να χαρίσω ένα τέτοιο στο καθένα από εσάς. Μακάρι κάποια στιγμή να μπορέσουμε να, δεν ξέρω, να κάνουμε μια συνεργασία κάπως, μια εταιρεία που θα δώσουμε πολλά πράγματα να πάρετε όλοι από κάτι. Αλλά είναι πρακτικά αδύνατο κάτι τέτοιο και φαντάζομαι το καταλαβαίνετε. Και επίσης, όταν κάνεις δώρο κάτι, δεν είναι μόνο το δώρο που θα πάρει κάποιος, είναι και όλη η διαδικασία. Χαίρεστε, λέτε, α, ωραία, ένα giveaway, συμμετέχουμε και έτσι υπάρχει και μεγαλύτερη διαδραστικότητα στο κανάλι, γράφετε σχόλια και έτσι καταλαβαίνουμε ότι είμαστε μια μεγάλη παρέα εδώ πέρα. Ωραία. Να δείτε και το άλλο βιντεάκι όταν ανέβει ή αν έχει ήδη ανέβει vlog με το κινητό το καινούριο. Αυτά για τώρα, πάρτε μέρος στο διαγωνισμό, γράψτε ένα σχόλιο από κάτω. Αυτά για τώρα, να είστε καλά, φιλιά πολλά. Πάμε για τους 100.000 subscriber, είμαστε πάρα πολύ κοντά και πιστεύω ότι μέχρι το τέλος του έτους, με την δύναμή σας και την υποστήριξή σας, μπορούμε να τους φτάσουμε. Τα λέμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Γράψτε σχόλια από κάτω, να είστε καλά, φιλιά πολλά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια!